Γεια σας! Βρισκόμαστε σε ένα live καζίνο, όπως βλέπετε στο Smart Live Gaming Casino, για να εφαρμόσουμε το λογισμικό το Roulette Checkmate 6. Το Roulette Checkmate 6 εφαρμόζεται ακριβώς όταν έχουμε κάποια επανάληψη αριθμού, όταν έχουμε ένα ρεπετησιόν. Στην προηγουμένη βλέπουμε ότι ο αριθμός 4 έχει επαναληφθεί 2 συνεχόμενες φορές. Πάμε λοιπόν στο Roulette Checkmate 6 και καταχωρούμε από πάνω προς τα κάτω τους τελευταίους 6 αριθμούς. Λοιπόν, για να το πούμε και ακριβώς πιο σωστά, ακριβώς μετά την επανάληψη του αριθμού, του 4, περιμένουμε άλλα 2 spins ή πραγματοποιούμε 2 spins. Αν δεν παίζουμε σε live, βλέπετε. Οπότε εδώ περιμένουμε άλλον έναν αριθμό να το καταχωρήσουμε για να έχουμε την τελευταία εξάδα. Μετά ακολουθεί το 3, το 4, το 4, όπως βλέπετε 32 και 18. Άρα θέλουμε άλλον έναν αριθμό και αμέσως μετά καταχωρούμε την τελευταία εξάδα για να δούμε το Roulette Checkmate ποιους αριθμούς θα μας προτείνει. Η διαφοροποίηση σε αυτή τη βιντεοπαρουσίαση είναι η εξής, ότι παίζουμε πλέον σε live καζίνο, live ρουλέτα, ζωντανά, για να δούμε τον τελευταίο αριθμό. Είναι ο αριθμός 29. Τον πληκτρολογούμε, πατάμε κουμπί καταχώρηση. Όπως βλέπετε είχα συμπληρώσει από πριν τους υπόλοιπους αριθμούς για να είμαι έτοιμος και να κερδίσουμε χρόνο. Γιατί ο χρόνος πιέζει αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, 8, 12, 13. Λοιπόν, 8, 12, 13. Έχουμε παράλληλα τα παράθυρα ανοιχτά. 19, 23, 29. 19, 23 και 29. Okay. Να τα δούμε ακόμα μία φορά με ηρεμία. 8, 12, 13. 8, 12, 13. 19, 23, 29. 19, 23, 29. Στην προγενμένη μας έχει προτείνει 6 αριθμούς συνολικά το Roulette Checkmate 6. Αλλά κάποιες φορές μπορεί να μας προτείνει 5. Δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα σε αυτό. Εσείς κανονικά, να κάνουμε και confirm τα bets, μην ξεχαστούμε, κανονικά θα εφαρμόσετε το Roulette Checkmate 6, είτε σας προτείνει 5 αριθμούς, είτε σας προτείνει 6. Και στις 2 των περιπτώσεων θα κερδίσει. Okay, πραγματοποιήθηκε το spin και περιμένουμε να δούμε ποιος αριθμός θα έρθει. Όπως βλέπετε, που είναι συγκλονιστικό, με την πρώτη φορά πέτυχε τον αριθμό 19. Και αυτόματα έκανε update το balance. Αμέσως λοιπόν κέρδισε. Με την πρώτη φορά, με το πρώτο spin, ποντάραμε 6 μάρκες και κατευθείαν το Roulette Checkmate 6 πέτυχε έναν από τους 6 αριθμούς. Σημειώστε ότι βάλαμε μία μάρκα των 10 ευρώ στον κάθε αριθμό ξεχωριστά που μας πρότεινε η εφαρμογή. Και αυτοί εδώ ήταν οι 6 αριθμοί. 8, 12, 13, 19, 23, 29 και είδαμε ότι ευθύς αμέσως ήρθε ο αριθμός 19. Ο ένας αριθμός από τους 6. Άρα είναι συγκλονιστικό. Πραγματικά ανεπανάληπτο. Το λογισμικό καταφέρνει να κερδίσει το Roulette Checkmate 6 ακόμα και σε live ρουλέτα. Ακόμα και σε live καζίνο. Βλέπουμε είμαστε στο Smart Live Gaming Casino.
Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και αυτή τη βιντεοπαρουσίαση.